Σήμερα είναι η μέρα μου. Η μέρα που λαχταρούσα τόσα χρόνια. Σήμερα όλα τα όνειρά μου θα γίνουν αληθινά. Σήμερα είναι η μέρα που θα τα σπάσω. Η μέρα που θα τα κάνω όλα λαμπόγιαλα. Σήμερα είναι η μέρα που θα σπάσω την Αθήνα. Αθήνα, πρωτεύουσα της διαφθοράς και της λαμογιάς. Σήμερα βρίσκεσαι στο έλεος μου. Σήμερα θα πληρώσεις για όλα τα εγκλήματα σε βάρος της συμπρωτεύουσας. Σήμερα και μάλιστα τώρα! Τώρα! Κουράστηκα, αλλά τα κατάφερα. Διέλυσα την Αθήνα. Την έκανα την Αθήνα μπουγάτσα με λαμπόγιαλα. 1,4 εκατομμύρια αυτοκίνητα. 125.866 βιτρίνες και 567 φανάρια. Όλα μόνος μου και όλοι ασχολούνται με τους μαλάκες τους καπροβάζελους. Και εμείς βρήκαμε ευκαιρία και περάσαμε 1257 νέα μέτρα. Ήθικη παρτίδα. Τι θα κάνουμε τώρα? Να σε παίξω ένα τάβλι. Καλύτερα ρε παιδιά. Άλλωστε μαλακία είναι αυτή η μπάλα. Όλο ξεδίνουμε ψιλοκαυγάδες και βρυσίδια και ποτέ δεν γίνεται κανένα πραγματικά μεγάλο ταραβέρι ρε παιδί μου, έτσι να γουστάρουμε. Ναι, αλλά είναι πολλά τα λεφτάρι. Η ηλίθεια της παρέας θα ήθελε να σας πληροφορήσει ότι όσο εσείς παίζατε για την Αθήνα, ένας μπαοκτζής την έσπασε όλη.